παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι NPK Mountain Bikes. Είμαι ο Παναγιώτης και από εδώ ο Νίκος. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα ποδήλατο Rock Rider Between 520, που είναι του ξάδερφου του Νίκου, ο οποίος και αυτός λέγεται Νίκος. Λοιπόν, το Rock Rider 520, το συγκεκριμένο είναι 27,5 με extra large σκελετό. Είναι ένα entry level mountain bike, έτσι. Μπρος πίσω του έβαλε ο Νικόλας λάστιχα Swabbel Smart Sam 225. Τα δισκόφρενα είναι μηχανικά, 160 mm δίσκοι και μπρος και πίσω. Ανάρτηση έχουμε SR Santur 6 ναι, από εδώ το λέει 6T80 Max, έτσι. Και τώρα, έλα εδώ να δείξουμε. Ναι. Κασέτα και εναλλαγέα, δηλαδή ντεραγέ και δισκοβραχιώνες SRAM X3. Το τιμόνι είναι μεσαίου προς μεγάλου μεγέθους, μπροστά έχει 3 ταχύτητες και πίσω έχει 8. Το υλικό του είναι αλουμίνιο, καινούριο, κάνει γύρω στα 450 με 500 ευρώ. Εντάξει, είναι ένα entry level mountain bike, το οποίο μπορείς να κάνεις πράγματα. Ο Νικόλας που το δοκιμάζει σε extreme καταστάσεις και τέτοια δεν έχει πάθει τίποτα και το έχει ένα χρόνο. Και γενικά είναι ένα καλό ποδήλατο σε αρκετά φιλικό budget. Αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Like, subscribe. Γεια σας.